παρατηρήσαμε ότι το πάνω μέρος των δοκιμίων δεν διαμορφωνόταν σωστά. Ήταν ένα πρόβλημα που κατά τη διάρκεια της έρευνας δεν μπορέσαμε να το λύσουμε απόλυτα. Έχουμε κάποιες σκέψεις στο μυαλό μας και πιστεύω ότι στις επόμενες χιτεύσεις που θα κάνουμε θα τις εφαρμόσουμε και πιστεύω ότι θα λυθεί αυτό το θέμα. Ίσως και με κάποιους που θα θέλουν να κάνουν και μια πτυχιακή εργασία, αυτό το πρόβλημα να λυθεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μπαρτούγλου. Να μας πει και λίγα λόγια ο κύριος Μάνιερης που... Τελειώνουμε με την παρουσίαση λίγο των πειραματικών δεδομένων. Έχουμε κάποια υπολογιστικά δεδομένα. Υπάρχει μέθοδος των πεπερασμένων στοιχείων με την οποία μπορούμε να αναλύσουμε τι θα συμβεί σε ένα δοκίμιο όταν εφαρμοστούν συγκεκριμένες δυνάμεις είτε σε θλίψη είτε σε φερτισμό. Ο κ. Τσεκατάρας θα διδάσει, τα ξέρει καλύτερα, αλλά θα κάνετε την εργασία, το περάσετε. Εδώ πέρα θα δούμε ειδικά για τις θεώματα, πώς λειτουργούν τα φρέμια, πώς η ανάλυση που κάνουμε με περασμένα στοιχεία. Καλησπέρα και από μένα. Λέγομαι Γιώργος Μάριας και είμαι επίκουρος καθηγητής στο Δημοτικό Πανεπιστήμιο Θράκης, στο τμήμα Εθελών Μηχανικών και Μηχανικών Υπολογιστών. Ασχολήθηκα με διάφορα σημεία στο κείμενο προγράμματος και αυτό που θα δείτε σήμερα είναι στην ουσία η μοντελοποίηση αυτών των προτιμάτων, καθώς στη συνέχεια και η ανάλυση τόσο μηχανική όσο και θερμική στην οποία κάναμε με τη μέθοδο των περασμένων στοιχείων. Καταρχάς, για να μπορέσουμε να φτιάξουμε αυτές τις δομές, έπρεπε να δημιουργηθεί ένας αλγόριθμος ο οποίος θα τρέχει σε κάποιο κάτι σύστημα. Ήταν αναγκαίο να φτιάξουμε ένα τέτοιο αλγόριθμο, καθότι θα έπρεπε να εισαχθεί με κάποιο τρόπο η τυχαιότητα σε μια τέτοια δομή. Συνήθως, σε άλλες έρευνες που έχουν γίνει, αυτές οι δομές φτιάχνονται παίρνοντας ένα συγκεκριμένο κελί, που έχει μια συγκεκριμένη γεωμετρία, ας πούμε ένα οκτάεδρο ή ένα κόντρο οκτάεδρο, είναι τετρακαεδεκάεδρο, το οποίο το επαναλαμβάνουμε στον χώρο έτσι ώστε να γεμίσουμε ένα συγκεκριμένο όγκο. Στη συνέχεια παίρνουμε αυτή τη γεωμετρία την οποία κατασκευάζουμε αυτόν τον τρόπο και τη χρησιμοποιούμε προκειμένου να φτιάξουμε αυτές τις δομές. Αυτό όμως δημιουργεί διάφορα προβλήματα σε ό,τι αφορά τη μηχανική συμπεριφορά, καθότι η κανονικότητα στη δομή διαπιστώσαμε αρχικά ότι μειώνει συνολικά τη μηχανική συμπεριφορά. Καταφύγαμε λοιπόν σε έναν άλλο αλγόριθμο, ο οποίος δημιουργούσε δομές με έναν τυχαίο τρόπο. Για να δημιουργηθούν αυτές τις δομές, χρειαζόμαστε κάποια μεθοδολογία με την οποία μπορούμε να κάνουμε κατάδυση του χώρου. Η μεθοδολογία κατάδυσης του χώρου υπάρχουν αρκετές. Η πιο παλιά είναι η μέθοδος Voronoi. Η επόμενη που εξετάστηκε ήταν η Waite-Voronoi και μια στην οποία ακόμα δεν την έχουμε εφαρμόσει είναι η Laguerre. Η Waite-Voronoi είναι υποσύνολο της Laguerre, μοιάζουν πάρα πολύ. Αλλά όσο η Laguerre είναι πάρα πολύ που να εφαρμοστεί, καθότι έχει ένα πολύ δύσκολο τρόπο υπολογισμού των απαραίτητων παραμέτρων. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργήσαμε κάποια τυχαία κελιά, παίρνοντας ένα αρχικό όγκο, συνήθως ένας κύβος ή ένας κύλινδρος, συνήθως χρησιμοποιούσαμε έναν κύβο.
Αφού δημιουργούσαμε τα τυχαία κελιά, συνέχεια πέραμε τις ακμές των κελιών, τις οποίες τις δίναμε με κάποιο άλλο σώμα, κυρίως κυλίνδρους, προκειμένου να δημιουργήσουν τις δομές που είδατε στην προηγούμενη παρουσίαση. Μια άλλη παράμετρος που δοκιμάσαμε είναι να μοντελοποιήσουμε τις δοκίδες, δηλαδή τα σώματα τα οποία ενώνουν τους κόμπους μεταξύ τους, είτε με κυλίνδρους προσποιημένους, είτε με ένα τυχαίο τρόπο, στον οποίο η διατομή της δοκίδας ήταν μεταβαλλόμενη από κόμμα σε κόμπο. Να δούμε λίγο πώς εφαρμόζεται η μέθοδος Voronoi. Παίρνουμε στην αρχή έναν τυχαίο όγκο, μπορεί να είναι οτιδήποτε, που συγκινήσαμε με έναν κύβο, μέσα στον οποίο κάνουμε μια τέτοια κατανομή κάποιου σημείου, το οποίο ονομάζεται seed points, τη μέθοδο Voronoi. Στη συνέχεια, ενώνουμε τα τυχαία αυτά σημεία με ευθείες και πάνω στις ευθείες πάμε και τοποθετούμε ακριβώς στο μέσο κάποια επίπεδα. Το επόμενο βήμα είναι να βρούμε τις τομές αυτών των επίπεδων μεταξύ τους και με έναν άλλο τρόπο να δημιουργήσουμε κλειστά πολυέδρα χρησιμοποιώντας συγκεκριμένες επιφάνειες. Αυτά τα κλειστά πολυέδρα στην ουσία είναι και τα κελιά Voronoi, τα οποία παρουσιάζουν συγκεκριμένη τυχαιότητα. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να δημιουργήσουμε και κατανομές οι οποίες είναι μεταβαλλόμενες. Είτε προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση, εννοώντας ότι έχουμε στην ουσία διαφορετικούς όγκους, όπου κάθε όγκος έχει διαφορετική πυκνότητα των κελιών Voronoi, αλλά ωστόσο υπάρχει συνέχεια μεταξύ του ενός όγκου προς τον άλλο, είτε παίρνοντας έναν συγκεκριμένο όγκο και θέτοντας ότι η πυκνότητα μεταβάλλεται προς ένα συγκεκριμένο σημείο. Και τα δύο αυτά είναι δυνατότητες τις οποίες μας παρέχει ο αλγόριθμος, είναι πολύ σημαντικές, γιατί κατά αυτόν τον τρόπο αργότερα θα μπορούμε να πυκνώνουμε σε περιοχές όπου μια συγκεκριμένη αντικείμενο ξέρουμε ότι έχει εμφανίζει μια μεγαλύτερη μηχανική τάση. Προκειμένου να εμφανίσει μετά το κύμα. Τώρα, παίρνοντας τα κελιά έχουν κάποιες ακμές. Εντάξει. Οπότε χρησιμοποιούνται αυτές τις ακμές προκειμένου εμείς να τοποθετήσουμε πάνω στις ακμές κυλίνδρους. Το πρώτο βήμα λοιπόν της τεχνολογίας είναι αυτό εδώ. Όπου παίρνοντας τις ακμές στα κελιά, πάνω σε κάθε ακμή θα τοποθετούμε και ένα κυλινδράκι με συγκεκριμένη διάμετρο την οποία γνωρίζουμε εμείς. Βλέποντας όμως ότι τα σημεία του τελειώματος βλέπουμε ότι δεν υπάρχει, αφήνουν κάποια κενά. Οπότε θα έπρεπε εδώ πέρα να βάλουμε κάποια σώματα προκειμένου να κλειστούν αυτά τα κενά, έτσι ώστε να μην έχουν πρόβλημα στη γεωμετρία. Βάλουμε λοιπόν αρχικά κάποιες σφαίρες, που φαίνεται εδώ πέρα, προκειμένου να κλείσουν τα κενά και να έχουμε μια κλειστή γεωμετρία. Αργότερα βρήκαμε και έναν άλλον τρόπο, τον οποίο μπορούμε σε αυτό το στάδιο απευθείας να δημιουργήσουμε μια γεωμετρία η οποία δεν παρουσιάζει καθόλου πουθενά κάποιο άγγιγμα. Αυτός είναι ο ένας τρόπος, στον οποίο μπορούμε να δημιουργήσουμε μια τυχαία δομή με δοκίδες, οι οποίες έχουν σταθερή διάμετρο. Η άλλη μεθοδολογία που ακολουθήσαμε ήταν να δημιουργήσουμε πάλι μια τυχαία δομή, αλλά με δοκίδες που έχουν μεταβαλλόμενη διάμετρο κατά μήκος κάθε δοκίδας. Ξεκινάμε λοιπόν στην περίπτωση πάλι κάνοντας έναν διαχωρισμό με μέθοδο Voronoi ενός όγκου, πάλι ενός κύβου. Για να σας δείξω τι ακριβώς ακολουθούμε προκειμένου να φτιάξουμε αυτές τις δομές, παίρνουμε 3 κελιά. Αυτό που φαίνεται μέσα ως κόκκινα. Και κάνουμε παράλληλα δύο πράγματα με κελιά. Με όλα μας σε δύο πράγματα με τα συγκεκριμένα κελιά. Αρχικά θέτουμε κάνα scaling όσο πάρα κελιά, όσο μεσοκινεί τον πάγος τους. Οπότε παίρνουμε 3 νέα κελιά, σε αυτόν τον σμόκ. Και επίσης, το ίδιο πράγμα κάνουμε και με τις επιφάνειές τους. Κάνουμε σκέλος προς και το βάζουμε κάθε επιφάνεια. Οπότε δημιουργούνται, ας υποθέσουμε ότι εδώ έχουμε μια συγκεκριμένη ατμή στην οποία υπάρχουν αυτές τις επιφάνειες, αυτές εδώ μάλλον, με το σκέλο που κάνουμε στις επιφάνειες δημιουργούνται τρεις νέες επιφάνειες. Γιατί το κάνουμε αυτό? Θέλουμε να δημιουργήσουμε νέες ατμές, οι οποίες πριν δεν υπήρχαν, βασιζόμενες όμως στην αρχική γεωμετρία, αλλά ωστόσο αυτό το σκέλι να ακολουθεί κάποια γεωμετρικά χαρακτηριστικά της γειτονικής γεωμετρίας. Έτσι ώστε στην ουσία να έχουμε επίδραση του πώς εμείς εφαρμόζουμε στελεστές με τις οποίες κάνουμε σκέλι. Αυτές τις στελεστές όμως το αποτέλεσμα είναι εξαρτάται από τη γεωμετρία την οποία έχουμε ήδη.
Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν ελέγχουμε στα τρία κελιά, οπότε αυτά τα τρία κελιά έχουν μια κοινή ακμή. Δημιουργήσαμε 3 νέα και 2 νέες επιφάνειες. Οπότε στην ουσία αυτή την περιοχή έχουμε 6 νέες ακμές. Τώρα, αυτές τις 6 νέες ακμές με κάποιον τρόπο μπορούμε να τις ενώσουμε μεταξύ τους και να κάνουμε μια κλειστή επιφάνεια. Είναι αυτές οι 6 ακμές. Η μπλε είναι η αρχική ακμή που υπήρχε μεταξύ των αρχικών κελιών. Οι πράσινες είναι οι νέες ακμές οι οποίες δημιουργούνται με αυτή τη διαδικασία. Αυτό εφαρμόζεται σε όλα τα κελιά. Το αποτέλεσμα να πάρουμε μια αρχική δομή που είναι αυτή εδώ. Είναι μια δομή που δεν είναι ομαλή βέβαια, αλλά είναι ένα αρχικό σχήμα το οποίο μπορούμε να δουλέψουμε. Στην ουσία, σε αυτή τη δομή εφαρμόζουμε ένα αλγόριθμο εξομάλυνσης των κοινών ακμών αυτών των επιφανειών. Για την εξομάλυνσή τους υπάρχουν κάποια προβληματάκια εδώ πέρα, υπάρχουν κάποιες ανοιχτές περιοχές, τις οποίες στο τέλος τις κλείνουμε, προκειμένου να έχουμε μια κλειστή γεωμετρία. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργούμε στην ουσία δοκίδες, όπως είναι αυτή εδώ, στις οποίες αν πάμε κάθε τομές, θα διαπιστώσουμε ότι η περιφέρεια, η περίμετρος τους, αν την ανάγουμε σε έναν κύκλο και δούμε τις ακτίνες κατά μήκος της δοκίδας, είναι μεταβαλλόμενες. Και μάλιστα είναι μεγαλύτερες προς τον κόμπο, δηλαδή τις οποίες που συναντούνται οι δοκίδες, και πιο λεπτές προς το κέντρο. Αυτό μας δίνει αρκετά πλεονεκτήματα όσο αφορά την αντοχή αυτής της δομής. Όπως το παρακάτω. Επίσης, αυτός ο αλγόριθμος μας δίνει τη δυνατότητα να μεταβάλουμε κάπως το σχήμα που έχουν οι δοκίδες, τη διατομή τους. Μπορούμε να πετύχουμε μορφές τομής, όπως φαίνεται αυτή εδώ, περιμέτρου, η οποία μοιάζει με κύκλο, δεν είναι ακριβώς κύκλος, είναι πολύ πρασινική, ή τριγωνική δομή με κοιτές επιφάνειες, ή ανάποδα τριγωνική μορφή με φύλλες επιφάνειες. Εδώ στην ουσία φαίνεται πώς ξεκινάμε από τον νόο το οποίο τον έχουμε χωρίσει για κορονόη και πώς φαίνεται στο τέλος η τυχαία δικτυωτική δομή. Με πράσινο είναι η τυχαία του κορονόη, με κόκκινο είναι η δομή την οποία επιτυχαίνουμε στο τέλος και την οποία τη χρησιμοποιούμε στη συνέχεια, εκτυπώνοντάς ένα πάνω στο αντικείμενο ή συνάγοντάς ένα πράγμα περισμένο στοιχείο προκειμένου να δοκιμάσουμε τη μηχανική συμπεριφορά της. Λοιπόν, νοτεροπολίσαμε λοιπόν διάφορες τέτοιες δομές. Καταλήξαμε συγκεκριμένες, οι οποίες έχουν είτε μια σταθερή διάμετρο γύρω στο 1,5 χιλιοστό ή τυχαίες διαμέτρους ή τυχαία δομή με μεταβαλλόμενη διάμετρο, στις οποίες όμως ο μέσος όρος ήταν πάλι το ίδιο, γύρω στο 1,5 χιλιοστό. Εδώ βλέπετε στην ουσία μια τέτοια γεωμετρία, τυχαία μεν, που το πάχος της διάμετρος της κάθε κύκλας είναι 1,5 χιλιοστό. Αυτή λοιπόν τη γεωμετρία την πήραμε εμείς από το λογισμικό με το οποίο κάνουμε την ιδρυτοποίηση και την εισάγουμε σε ένα λογισμικό που πρέπει να κάνουμε ανάλυση μηχανικής συμπεριφοράς με προπερασμένα στοιχεία. Είναι μια πολύ δύσκολη γεωμετρία για ένα τέτοιο λογισμικό. Συνήθως, τα εμπορικά που υπάρχουν στο εμπόριο είναι πολύ δύσκολο να διαχειριστούν τέτοιες γεωμετρίες. Ωστόσο, καταφέραμε και κάναμε την εκτοπίση και μάλιστα δυστυχώς θα έπρεπε να τα εκτοπίσουμε τη γεωμετρία με πεπρασμένα στοιχεία και μάλιστα να πάρουμε πάρα πολλά στοιχεία. Εδώ πέρα αυτή η γεωμετρία έχει πάνω από 2,5 εκατομμύρια στοιχεία. Το είναι απαγορευτικό αν θέλουμε να κάνουμε μια προσωμείωση σε έναν μέσο υπολογιστή. Αυτό θα χρειαστεί μήνες για να πληρωθεί. Ωστόσο, αυτό που κάναμε είναι να προσεγγίσουμε την μηχανική συμπεριφορά δοκιμίων τα οποία τα χτυπώσαμε σε ένα θετική κουτί με πλαστικό δηλαδή, οπότε χρειάζεται να προχωρήσουν στην ολοκληρωτική συμπίεση του κειμένου μέχρι και το τέλος του. Έγινε μια συμπίεση με το συγκεκριμένο μοντέλο, η οποία ήταν μέχρι τα 2,5 χιλιοστά. Ούτως ή άλλως, στα 2,5 χιλιοστά στα πειράματα που κάναμε, διαπιστώσαμε ότι κάπου εκεί αρχίζουν τα πλαστικά δοκίμια και καταραίουν. Οπότε δεν πρέπει να προχωρήσουν παρακάτω. Αυτό το μοντέλο λοιπόν τι κάνει. Έχει μια βάση πάνω στην οποία κάθεται το κείμενο, μια δεύτερη βάση την οποία έχουμε δώσει μια σταθερή ταχύτητα η οποία μετατοπίζει προς τα κάτω. Ένα λεπτό. Το συγκεκριμένο ήταν περίπου στο 1 χιλιοστό. Όχι, 10 χιλιοστό. Όχι, δεν το ξέρω. 4 χιλιοστά το λεπτό. Ήταν τόσο. 4 χιλιοστά το λεπτό. Δεν θέλουμε να πάμε με μεγάλες ταχύτητες, γιατί έχουμε άλλα φαινόμενα τα οποία συνδέονται τόσο και με το υλικό όσο και με
ατλαντικά φορτία. Οπότε πάμε πάρα πολύ αργά. Ενώ το αποτελέσμα που πήραμε, στις αναπτυσσόμενες τάσεις, ότι ήταν στις αναπτυσσόμενες τάσεις, σε 2 βήματα προσομοίωση. Αυτή η προσομοίωση είχε 300 βήματα. Για να πληρωθεί θέλει κάπου 4 ημέρες. Το αποτέλεσμα που παίρνετε σε όγκο δεδομένο είναι πάνω από 95 GB. Προκειμένου να. Επειδή έχουν πάρα πολλά στοιχεία. 2,5 με 3 εκατομμύρια στοιχεία. Αυτό είναι κατά τη συμπίεση κατά 1,5 χιλιοστό, ενώ εδώ έχουμε συμπίεση 2,6 χιλιοστά. Αυτό που βλέπουμε στην ουσία είναι ότι υπάρχει μία καταπώνηση σχεδόν, ειδικά σε αυτήν, σε 2,6 χιλιοστά, σε όλες τις δοκιμές του μοντέλου. Αυτό σημαίνει ότι καταφέραμε να φτιάξουμε μια δομή η οποία μπορεί να υπολογίζεται όχι στο δυναμωμένο, αλλά αρκετά όσο αφορά τον όγκο που έχουμε διαθέσιμο. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βέβαια, το άλλο που διαπιστώθηκε είναι το εξής. Εδώ βλέπετε ότι έχουμε δοκίδες οι οποίες ξεκινάνε από πάνω και τελειώνουν κάτω. Αυτό είναι λάθος. Ενώ φτιάξουμε μια δομή η οποία είναι τυχαία, αυτή εδώ η περιοχή, στις 4 γωνίες, είναι στην ουσία μια κολόνα. Το προσφέρει κανονική κατανομή. Και όχι τυχαία. Και αυτό φάνηκε στην ουσία εδώ πέρα ότι το πρώτο που καταρρέει είναι αυτές τις περιοχές. Και έπειτα εσωτερικές. Θέλω να απομονώσουμε αυτές, να τις διώξουμε και να συνεχίσουμε τις μέσα, αλλά στην ουσία δεν χρειάστηκαν αυτό, καθότι ακόμα και όταν αυτές πάγανε, ήταν οι πρώτες περιοχές προς το κάτω που είχαμε αστοχία, η εσωτερική δομή που πώς κρατούσε. Και εδώ είναι στην ουσία το αποτέλεσμα της δύναμης συμπίεση σε σχέση με την παραμόρφωση, τόσο όσο αφορά το πείραμα, που είναι αυτή η κίτρινη γραμμή, όσο αφορά την προσωμείωση που είναι αυτή η μόβ. Τώρα, προκειμένου να κάνουμε τέτοια προσωμείωση, χρειαζόμαστε οπωσδήποτε τις μερικές ιδιότητες του υλικού. Και έχουμε κάνει ένα υλικό το οποίο δεν το ξέρει κανένας. Η εταιρεία μας λέει ότι αυτή η ρητίνη, όταν τη χρησιμοποιούμε σε ένα χτυπωτή και το συγκεκριμένο θα είναι ένα χτυπωτή φωτοπολυμερισμού, αν το φωτοπολυμεριστεί πλήρως μας βγάζει μια συγκεκριμένη αντοχή, χωρίς λοιπές πληροφορίες, αυτό που διαπιστώσαμε εμείς είναι ότι δεν έχει μια σχέση με την πραγματικότητα. Φτιάξαμε δοκίμια εχθροκισμού, τα οποία τυποποιημένα δοκίμια εχθροκισμού, τα οποία τα δοκιμάσαμε σε εχθροκισμό και διαπιστώσαμε ότι οι μηχανικές ιδιότητες του είναι αρκετά χαμηλότερες. Αυτές λοιπόν τις ιδιότητες τις χρησιμοποιήσαμε, τις εισάγαμε στο λογισμικό προσωμείωσης και πήραμε αυτή την καμπύλη. Η οποία είναι πάρα πολύ κοντά στην πραγματικότητα. Βέβαια, από εκεί το σημείο και έπειτα είναι αδύνατο, όχι αδύνατο, θέλουμε πάρα πολύ χρόνο προκειμένου να δούμε τι συμβαίνει κατά την αστοχία. Γιατί αν χρησιμοποιήσουμε και ένα κριτήριο αστοχίας, τότε τα πράγματα αλλάζουν πάρα πολύ ως προς τον χρόνο πύλησης. Ο χρόνος πύλησης ανεβαίνει θετικά και δεν θα κάνουμε 4 μέρες, θα κάνουμε αρκετούς μήνες. Οπότε θα σταματήσει την προσωμείωση ακριβώς σε εκείνο το σημείο. Βλέπουμε ότι τα δύο αποτελέσματα είναι πάρα πολύ κοντά. Η επόμενη προσωμείωση που έγινε είναι να δούμε τη θερμική συμπεριφορά στοιχείων μηχανών όταν αντικαθιστούμε μια συμπαγή γεωμετρία, μια κλίση η οποία είναι δικτυωτή και μάλιστα έχει τυχαιότητα. Πήραμε λοιπόν μια μανέλα αυτής της μορφής, την οποία την ειδοποιήσαμε και φτιάξαμε μια δικτυωτική δομή με κυλινδρικές δοκίδες. Έγινε ειδοποίηση πάλι με πεπερασμένα στοιχεία. Εδώ έχουμε κάπου στα 20.000 στοιχεία, εδώ έχουμε κάπου στα 2 εκατομμύρια πάλι. Αυτό που κάναμε ήταν να. Αυτό που κάναμε στην ουσία αυτό το μοντέλο είναι να βάλουμε σε αυτή την περιοχή ένα θερμικό φορτίο, με θερμοκρασία 300 βαθμών Κελσίου. Στην υπόλοιπη περιοχή συναγωγή με το περιβάλλον, μια σταθερή θερμοκρασία με το περιβάλλον, και να δούμε στην ουσία στο πέρασμα του χρόνου πώς συμπεριφέρεται αυτή η δομή όσο αφορά την θερμοκρασία κατανομή. Εδώ πάλι έχουμε 2 βήματα προσωμείωσης, αυτό είναι στα 20 δευτερόλεπτα, αυτό είναι στα 100 δευτερόλεπτα. Η διαφορά ανάμεσα στις δομές είναι τεράστια. Καταρχάς, η δικτυωτική δομή χρειάζεται λιγότερο χρόνο για να έρθει στη θερμική ισορροπία. Σε σχέση με αυτήν εδώ που είναι συμπαγής. Αυτό που διαπιστώνουμε στο τέλος, όταν φτάσουμε λοιπόν στη θερμική ισορροπία, είναι ότι η διαφορά της ελάχιστης και της μέγιστης είναι, σε αυτή τη δομή είναι 269 και 300 Κελσίου. Ενώ στη δικτυωτική είναι μόλις 135, το 300 βέβαια είναι αυτό που έχουμε βάλει εμείς, οπότε αυτό δεν αλλάζει. Βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ πέρα υπάρχει μια πολύ πιο έντονη θερμορροή, οπότε η ψήξη γίνεται επίσης πολύ πιο γρήγορα, πολύ πιο έντονα. Όταν έχουμε κάποιο οπτικό εργαλείο που ανεβάζει τις θερμοκρασίες, λόγω της ψήξης θα μπορούμε να πούμε ότι μπορούμε να το επεκτείνουμε κάπου σε 3 ζωή. Δεν θα χρειάζεται να πει στην ουσία τόσο γρήγορα,
από κάποιο επικίνδυνο αυθεντικό φορτίο. Εγώ θα μέσω εδώ πέρα. Είδαμε λοιπόν αυτές τις δομές μπορούμε να πετύχουμε αρκετές βελτιώσεις όσο αφορά τόσο τη μηχανική συμπεριφορά. Εδώ θέλουμε βέβαια να φτιάξουμε ένα αντικείμενο το οποίο να είναι περιορισμένου βάρους. Και μάλιστα στις δοκιμές που είδαμε, στις οικονομικές δοκιμές που εξετάσαμε, είδαμε ότι μπορούμε να έχουμε και φορτίο αστοχίας κάπου στα 250 κιλά για ένα κυβάκι μεθεγμένο από πλαστικό και ζυγίσει μόλις 15 γραμμάρια. Είναι αρκετά εντυπωσιακό από άποψη φορτοικανότητας. Τα δούμε. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, συμπερασματικά, οι καινοτομίες και τολμώ να πω σε παγκόσμιο επίπεδο του έργου ήταν οι εξής. Πρώτον, δοκιμάσαμε και μοντελοποιήσαμε δομές τυχαίες, να το πούμε έτσι, σε έναν ολόκληρο όγκο, δηλαδή πλεγματοποιήσαμε έναν ολόκληρο όγκο, σε αντίθεση με ό,τι κάνουν τα λογισμικά μέχρι τώρα, ότι παίρνουν ένα κελί και το αναπαράγουν για να γεμίσουν έναν όγκο. Ένα είναι αυτό. Και δεύτερον, αυτές τις δομές, όχι μόνο τις τυπώσαμε με αυτή την παιδεία, αλλά τις χυτεύσαμε. Και η χύτευση, για εμάς τους μηχανολόγους είναι ιδιαίτερα σημαντική, διότι νομίζω και σε παγκόσμιο επίπεδο είμαστε οι πρώτοι που έχουμε χυτεύσει τέτοιες τρισδιάστατες δομές. Και βέβαια θα μου πείτε, μεταλλικές δομές τέτοιες δεν πάνε όλοι. Ναι, υπάρχουν 3D printers οι οποίοι τυπώνουν, ας το πούμε έτσι, σε εισαγωγικά τυπώνουν, κατευθείαν σε μέταλλο. Δηλαδή μας τις παράγουν αυτές τις δομές σε μέταλλο κατευθείαν. Ναι, αλλά εκείνο κοστίζει 100 ευρώ το δοκίμιο. Ένα δοκίμιο από χύτευση μεταλλικό στοιχίζει 15 ευρώ. Είναι πολύ φθηνότερο. Και τώρα ψάχνουμε και τις διαφορές σε ιδιότητες, γιατί οι 3D εκτυπωτές μεταλλικοί, ένας μεταλλικός εκτυπωτής, ένας εκτυπωτής μετάλλων μπορεί να έχει 500, 600 και 700 χιλιάδες, ενώ μια χιτόβερσα είναι πολύ πιο φθηνή και σαν εξοπλισμός και σαν διαδικασία. Αυτές λοιπόν είναι οι δύο καινοτομίες και συνεχίζουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Ευχαριστούμε. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους συνεργάτες που βοήθησαν στην υλοποίηση του έργου. Πραγματικά ήταν μια πολύ καλή και δυνατή εμπειρία για όλους μας, νομίζω, πρωτόγνωρη, και ειδικά για το τμήμα νομίζω ότι ήταν κάτι που μπορεί να το προχωρήσει παραπάνω στο κατασκευαστικό τομέα πάλι, και αναπτύξαμε και πάρα πολύ καλές συνεργασίες με τα γειτονικά ιδρύματα. Και ευχαριστούμε και το Αριστοτέλειο και το ΤΕΙ Θεσσαλονίκης και το ΤΕΙ Σερών, ο κ. Δαβίδης θα πει σε λίγο. Το Δημοκρίτης στην Ρωμάλια, που παρεμπιπτόντως είναι μηχανολόγος μηχανικός, παρότι είναι σε τμήμα ηλεκτρολόγο μηχανικών. Αυτά από μένα. Ευχαριστούμε που